Από ό,τι μου είπαν οι κάτοικοι εδώ, οι παλιοί κάτοικοι της Λεωφορούδας, αυτό το οποίο έχει συμβεί τώρα, σήμερα, έχει συμβεί εδώ και 50 χρόνια. Έχει κατέβει, άμα δείξει το πλάνο από πάνω, κατέβαινε ο ποταμός Αξιός. Είχε φτάσει στο ύψος περίπου του 1 μέτρου, κατεβάζοντας κλαδιά, καρέκλες και οπουδήποτε παλιό είχε από πάνω. Είχαν εμπλωτιστεί εδώ, όπως βλέπετε. Τα φράγκα τα οποία υπάρχουν είναι βουλωμένα και ανεπαρκή, θα έλεγα. Οπότε έχουμε το πρόβλημα. Έχει κοπεί στα δύο, η σύνδεση Λεωφορούδας και Πενταλόφου, οπότε τους στέλνουμε από την πίσω μεριά. Αυτό είναι δρόμο του παλιού Κρυφτής. Πιστεύω τώρα σε κάνα μισάωρο να τελειώσει η έρχη του GCP από την Πεντάλοφου που έχουμε τον όρκο, να καθαρίσει τα κόμματα και τα κλαδιά που κατέβασαν από πάνω και να δώσουμε τον δρόμο σε κίνηση. Κατά τη διάρκεια της νεροποντής και γνωρίζοντας ότι το σημείο είναι επικίνδυνο, ήρθα εδώ και συνάντησα τον τοπικό σύμβουλο, τον κύριο Σαραμούρη. Προσπαθήσαμε να καθαρίσουμε το κρεάτιο από τα φερτά υλικά, όταν ξαφνικά ο κύριος Σαραμούρης είδε το βουνό κυριολεκτικά να έρχεται κατά πάνω μας. Ήταν θέμα μερικών δευτερολέπτων και τύχης που γλιτώσαμε, γιατί πραγματικά αυτό το φαινόμενο, εγώ είμαι 40 χρόνια και τώρα που ρωτάω στους παλαιότερους δεν το έχουμε ξανά. Θα περιμένουμε να κοπάσει όλη αυτή η μανία της φύσης για να δούμε το πράγμα τι ζημιά έχει υποστεί. Μάθηκος ότι είναι αυτό το πράγμα. Αλλά ναι, υπάρχουν δύο πράγματα. Δύο. Αυτό πρέπει να είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι η συγκρατή, αλλά μάλλον θα περιμένουμε οπωσδήποτε με γνώμονα την ασφάλεια πριν πάμε να δούμε οτιδήποτε επάνω. Θα κοπάσει το φαινόμενο και θα το δούμε αργότερα.